Είσαι ένα τρελό κορίτσο με μηνύσει, στο δρόμο όλοι σε κοιτούν. Ανάβεις φλόγες πάντα με το βλέμμα σου και για σένα θέλεις να μιλούν. Τρελό κορίτσο, πρόσεξε καλά, μη ζητάς πολλά, τρελό κορίτσο, πόντους μη σκόρπας, τρελό κορίτσο, για τα βρεις μπέλα. Μαζί σου τα αγόρια θέλουν να βρεθούν, να χορεύουν και να περπατούν. Σ' αρέσει να σκορπάς χαμόγελα γλυκά, η καρδιά τους για σένα χτύπα. Τρελό κορίτσο, πρόσεξε καλά, μη ζητάς πολλά, τρελό κορίτσο, πόντους μη σκορπάς, τρελό κορίτσο. για τα βρεις μπέλα. Τον Ντενίγκρις. Έχω την εντύπωση από το replay που είδαμε, φαίνεται ξεκάθαρα να κάνει κάποια εσκεμμένη κίνηση ο Ντενίγκρις για να χτυπήσει το Φερνάντες. Είναι κίνηση την οποία βλέπουμε πολλές φορές να συμβαίνει όταν δύο παίκτες σηκώνονται για να διεκδικήσουν την μπάλα στον αέρα. Έχω την εντύπωση ότι αυτό συνέβη και στην συγκεκριμένη φάση του Ντενίγκρις με τον και συνέβη κάτι το οποίο δεν είδαμε στο προηγούμενο replay. Κάτι που είδε ο Σπάθας. Εδώ λοιπόν σηκώνονται οι δύο παίκτες για να διεκδικήσουν την μπάλα στον αέρα, για να πάρει δύναμη, να σηκωθεί πιο πάνω. Τους ανθρώπους στον πάγκο του Άρη τα πράγματα έχουν ξεφύγει. Να ακούσουμε τον Παναγιώτη Στεφάνου. Ο Ντενίγκρις είναι αυτός ο οποίος πλησίασε πριν από λίγο τον Νταρίο Φερνάντες, του είπε κάτι και εκεί ανάψανε τα πνεύματα και συμβαίνει τώρα αυτό που όλοι βλέπουμε, με τους πάγκους και τους ποδοσφαιριστές των δύο ομάδων να βρίσκονται εντός αγωνιστικού χώρου και να προσπαθεί να ηρεμήσει ο ένας τον άλλον. Υπάρχει τεράστια ένταση, πολύ μεγάλη ένταση και όλα ξεκίνησαν από αυτή την φάση στην οποία ο Σπάθας έκρινε ότι υπάρχει εσκεμμένο χτύπημα του Ντενίγκρις, κάτι το οποίο, τρέψτε μου, από τα replay που έχω δει, νομίζω ότι δεν υπάρχει. Έχω την εντύπωση ότι κάνει λάθος ο Σπάθας. Εδώ ο Ντενίγκρις, ο οποίο προσπαθούν να ηρεμήσουν οι συμπαίκτες του. Μερμετίν είναι κοντά του τώρα. Αποβλήθηκε στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Εδώ ο επιθετικός της ΑΕΛ, Λάρισα, που μένει με 10 παίκτες. Και ο Σπάθας τα λέει με τον τέταρτο διαιτητή, τον Λαμπρόπουλο. Υπήρξε αυτή η μεγάλη ένταση. Όλα ξεκίνησαν από την μονομαχία ανάμεσα στον Ντενίγκρις και τον μονομαχία ή για τον διαξυφισμό με τον Ντενίγκρις, που τον βλέπετε πάντα. Δεν έχει φύγει ακόμη από τον αγωνιστικό χώρο, είναι πολύ εκνευρισμένος. Ήθελες κάτι να μας